Πώς το από αυτό, Φιλιππίδης, στο ταλέντο μου βάζω 10 με τόνο. Πάρε και 5 από μένα, τα κάνεις 15. Με τόνο, τόνος παραμένει. Κατά τα άλλα, είχαμε βουλή προϋπολογισμό. Είχαμε Σαμαρά ωραία τοπέ. Μεταξύ της Ελλάδας και του κόμματος είμαστε με την Ελλάδα. Ο άνθρωπος που έκλεισε την ΕΡΤ για να φτιάξει κομματική τηλεόραση. Δικιά. Δηλαδή, έβλεπα χθες τον Σαμαρά στη Βουλή και αναρωτιόμουν σε ποιον απευθύνεται. Σε αφελείς, στους ψηφοφόρους. Αλλά επαναλαμβάνουμε το. Τα λέει μια ο Τσίπρας, τα λέει μια ο Σαμαράς και μετά, ξέρεις, γενικά η κυβέρνηση με την αντιπολίτευση δεν έχει τύχει κάποιες φορές να σας θυμίζουν τον καλό με τον κακό μπάτσο. Εμπιστευτικό βέβαια, να το πούμε και αυτό, η Ράδιο Αρβίλα, η Ελληνοφρένη, ο Λαζόπουλος ψάχνουν να βρουν τον κειμενογράφο του Καμένου. Φοβερό γέλιο, τέτοιο stand-up. Ζήλεψα. Κατά τα άλλα, η υποχρεωτική σύντηση σε απεργόπινας απαγορεύεται στις δημοκρατίες. Έτσι ξέρουμε μέχρι τώρα. Και πρέπει να απαγορεύεται η αναγκαστική σύντηση, αλλιώς δεν θα γλιτώσουμε ποτέ από το Μιχελογιαννάκη. Μιχελογιαννάκη. Άρχισε απεργία πίνας Μιχελογιαννάκης. Ξεφτυλίζει για τις απεργίες πείνας. Πάντως, γενικά, για να ξέρετε, αυτός που ληστεύει μια τράπεζα από μέσα είναι έξω. Και αυτός που τη ληστεύει απ' έξω είναι μέσα. Έτσι λειτουργεί. Σε αυτά τα τελευταία επεισόδια είχαμε και αυτά τα καινούργια τα τμήματα ληξιπτωτιστών και παρκούρ που κάνουν στις ταράτσες και τα διάφορα καραϊβάζ κέντιση. Πιστεύω στις επόμενες φασαρίες πάλι όταν θα έχουμε με αναρχικούς, οι επόμενες ρυθμίσεις στους δρόμους και αυτά και γενικά θα γίνονται από την αεροπορία και τους ελεγκτές εναέρειας κυκλοφορίας. Γιατί παίζει και από πάνω τώρα πια. Ναυτικό δεν ξέρω, έκαναν οι αναρχικοί ναυτικό έχουν. Θα έρθουν τα υποβρύχη, τα γέρμον λίγο. Τώρα, το κόκκινο μαλλί του Τσαουσόπουλου δεν είναι μπογιά, είναι σκουριά. Ο οποίος δεν του άρεσαν οι κουρελαροί αυτοί στο Σύνταγμα, οι βασανισμένοι, πεινασμένοι άνθρωποι που υποφέρουν εκεί. Πρόσφυγες είναι, πρόσφυγες. Και μίλησε δηλαδή για αισθητική. Ο Βαψομαλιάς των 80. Έχει μείνει με το μαλλί του 80, είναι, νομίζω ακόμα είναι ο Πουρόκ. Ρόκι. Πουρόκι. Η ανασφάλεια στην εργασία έχει φτάσει κόκκινο, δεν πάει άλλο. Ο άλλος τον Άγιο Κοσμά ένα μήνα διευθυντής ήταν 800.000 ευρώ έφαγε. Σε ένα μήνα. Δεν περίμενε καθόλου, σου ήθελα να πουλήσω, δεν απρολά. Το Βρετανικό Μουσείο δανείζει ελληνικά μνημεία από εδώ και από εκεί, στο Ερμιτάζ τώρα λέει, για να γνωρίσουν, ειρωνικά το είπε, οι ξένοι τον ελληνικό πολιτισμό. Μάλλον την αγγλική λαϊλασία και την απληστία θα αρχίσουν να γνωρίζουν. Και μια πάλι στα εγχώρια στη showbiz, αυτό επειδή είχε συνέντευξη ο Φιλιππίδης, γι' αυτό ξεκινήσαμε. Και είχε και την κάμερα αυτή που βάζει σε συνεργάτες ανθρώπων που παίζουν, όταν βάζει την κάμερα στις συνεργάτες. Καλά λόγια θα πω. Τρώω ψωμί από τον. Δεν μπορείς να. Δεν. Μην το κάνετε. Γενικά για όλους, όχι μόνο για τον Φιλιππίδη. Και τη Βάνα Μπάρμπα που λέει ο λόγος, που θα τη δούμε τώρα να πάλι να συνεντεύξεις και αυτά. Μου λείψε αυτό. Δυσέλιδος εφημερίδα Βάνα Μπάρμπα να σπάει τη σιωπή της. Και να μας λέει πια ποιες δουλειές δεν θα κάνει πάλι φέτος. Είναι καταπληκτικό. Τι δεν κάνει μας λέει. Δεν. Τέλος, αύριο πρωί Λαμπύρη θα με δείτε. Θα πάω εκεί πέρα γιατί. Η οποία δήλωσε προσποιήθηκε ότι είχα οργασμό. Τι βαριέσαι εδώ, ολόκληρη κυβέρνηση προσποιείται ότι έχει ανάπτυξη. Αυτά για σήμερα. Διεκδικήστε τη ζωή σας και καλή τύχη. Και μην ξεχνάτε, κάθε Σάββατο στο Team Panalei κλείνω 20 χρόνια με την παράσταση 50 αποχρώσεις του Greek. Συμμετέχει η Λίλα Σταμπούλογλου True Story μέχρι να γεννήσει.